Εγώ. Δεν μπορούσα να το πω. Ούτε κρίνεις πουθενά. Εσύ τι νομίζεις? Έκανα λάθος? Έκανα που είπα ότι μπορεί να υπάρχει και άλλη γυναίκα? Αυτό ήταν κακό. Καλωσορίσατε στο δεύτερο μέρος της υπόθεσης της Κοιλάδας. Η ηχογράφηση που μόλις ακούσατε, αλλά και αυτή που πρόκειται να ακούσετε αμέσως μετά, προέρχονται και οι δύο από το πρώτο επεισόδιο του Φως στο Τούνελ, που προβλήθηκε στις 5 Ιουνίου. Είναι τα πρώτα κομμάτια του παζλ. Εσύ τι θυμάσαι από τον άντρα σου? Νικό θυμάται το χαμογελό του. Εσύ από τον άνθρωπο αυτόν που έχει τόσα χρόνια, τι θυμάσαι, τι σου λείπει? Αυτή τη στιγμή έχω κάνει τα αισθήματά μου στην άκρη. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτό. Δεν θυμάσαι τίποτα από αυτόν, αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή θέλω μόνο να δικαιωθεί. Από αυτόν θέλω να. Εννοώ, έχω βάλει τα συναισθήματά μου, τα αισθήματά μου, τις αναμνήσεις μου σε ένα κουτί. Όταν είσαι αυτόν, θέλω αυτό. Τον σύζυγό μου, τον Θανάση. Τον έχω βάλει σε ένα κουτί, τις αναμνήσεις μου, τα πάντα μου. Και θέλω να παλέψω να βγει η δικαιοσύνη. Να βρω τους δολοφόνους. Και τα δάκρυα μου τρέχουν. Αφού λέω του υποδικητή κάποιου, μου λέει πότε θα σας παρακολουθήσουμε, κυρία Λάμπρου. Λέω ευτυχώς που υπάρχει η κυρία Νικολούδη να βγάλουμε συμπέρασμα. Ορίστε. Ο μάρτυρας τι είπα, τόσο χρονής πω και δεν του λέει. Είχε σε 2 χρόνια. Είναι σπαθερός? Όχι, φυσικά, εννοείται όχι. Είχε κάνει κάποια στιγμή κάποια αραματάκια στο χέρι, γιατί είχε πάει να ανοίξει ένα σαν πλαστικό άγριο, θα φεύγει ταξίδι αυτή την ημέρα, και είχε πάρει ένα CD-ROM και είχε πάει να το ανοίξει και του έκοψε το χέρι και του είπανε ότι επειδή θα φεύγει αυτή την ημέρα. Εντάξει, θα ακούς πολλά ακόμα. Όταν είχα σκοτώσει, τον είχα αποκεφαλίσει. Η οθόνη δείχνει τώρα διαφημίσεις. Για το τηλεοπτικό κοινό, η ροή έχει διακοπεί. Μέσα στο στούντιο όμως, η παράσταση συνεχίζεται. Η κόκκινη ένδειξη σβήνει. Τα μικρόφωνα που προορίζονται για τους τηλεθεατές κλείνουν. Νομίζω ότι είναι ασφαλής και προστατευμένη. Η εικόνα της καταρακωμένης γυναίκας που τράβλιζε πριν από λίγα δευτερόλεπτα μπροστά στην Αγγελική Νικολούλη εξαφανίζεται αμέσως. Η Βούλγαρη σηκώνεται από την καρέκλα της. Το σώμα της ισιώνει. Το πρόσωπό της παίρνει μια έκφραση ικανοποίησης. Πλησιάζει με σταθερό βήμα το στενό συγγενικό της πρόσωπο, τον άνθρωπο που ταξίδεψε μαζί της από την Αργολίδα για να τη στηρίξει στο πλατό. Δεν τον πλησιάζει να κλάψει. Δεν αναζητά μια αγκαλιά παρηγοριάς. Τον κοιτάζει στα μάτια με απόλυτη ψυχρότητα. Στο βλέμμα της υπάρχει μόνο η αγωνία ενός ερασιτέχνη ηθοποιού. Τον πλησιάζει και τον ψιθυρίζει στο αυτί. «Τι βλέπεις, τα είπα καλά?» Του τάπωσα λίγο, αλλά έπρεπε. Αναφέρεται στους αστυνομικούς του ναυπλίου, τους οποίους μόλις κατηγόρησε ζωντανά για ανικανότητα. Ο συγγενής της μένει παγωμένος, χωρίς να προλάβει να πει μια λέξη. Και τότε η Βούλγαρη συμπληρώνει τη φράση που θα σφραγίσει τη μοίρα της. «Είσαι ικανοποιημένος από την απόδοσή μου?» Απόδοση. Αυτή είναι η λέξη που χρησιμοποιεί μια γυναίκα που πριν από λίγο φορούσε την ταυτότητα του νεκρού άντρα της στο λαιμό. Για τη Δήμητρα Βούλγαρη, η τηλεοπτική εκπομπή δεν είναι ένα μέσο για να βρεθεί ο δολοφόνος του συζύγου της. Είναι μια θεατρική σκηνή. Είναι μια εξέταση όπου η ίδια πρέπει να πιάσει υψηλά στάνταρ υποκριτικής απόδοσης για να ξεγελάσει τις αρχές. Η ίδια πιστεύει ότι ο ψήθυρός της χάθηκε μέσα στο θόρυβο του πλατό. Όμως κάνει λάθος. Οι κάμερες μπορεί να μην προβάλλουν εικόνα στους τηλεθεατές, αλλά οι άνθρωποι της παραγωγής, οι τεχνικοί και οι συγγενείς του θύματος βρίσκονται παντού γύρω της. Οι κουβέντες της ακούγονται πεντακάθαρα. Αυτό που δεν γνωρίζει η Βούλγαρη εκείνο το βράδυ της 19ης Ιουνίου είναι ότι η αστυνομία δεν παρακολουθεί μόνο την εκπομπή. Οι αρχές καταγράφουν ήδη τις κινήσεις της. Οι ψήθυροι του διαλύματος μεταφέρονται αμέσως στους επίσημους φακέλους της αστυνομικής έρευνας. Η φράση «Είσαι ικανοποιημένος από την απόδοσή μου» περιλαμβάνεται αυτούσια στη δικαστική δικογραφία. Γίνεται το πρώτο ακλόνητο πιστήριο ότι η θλιμμένη χήρα παίζει ένα ρόλο.
Το διάλειμμα τελειώνει. Τα φώτα ανάβουν ξανά. Η Βούλγαρη κάθεται πάλι στη καρέκλα της και φοράει ξανά τη μάσκα του πένθους. Ξαφνικά σηκώνεται και φεύγει εκεί που κάθονταν στο σπίτι. Ψιλοάρρωστος, χωρίς να πάρει κινητά και τρατάκι, τα οποία το κινητό και το τρατάκι του δεν το αποχωριζόταν ποτέ. Ποτέ. Παίρνει το μηχανάκι και πάει 1 χιλιόμετρο έξω, είναι ότι πολιτού του το σπίτι, που εκεί σχεδόν ήταν και δεύτερο του σπίτι. Εκεί το ώρες σε αγάπη. Ήταν τόσο κολλητή με αυτό το παιδί. Ο φίλος του τη δουλειά. Και περιμένει μάλιστα. Το βλέπει το γιατί με ένα πηγαία μαζί εκεί, την αιτία τηγανουργία, και το βλέπει στον δρόμο. Του κάνει ο φίλος του, από ό,τι ξέρω, δηλαδή τα 99%. Και δεν του κάνανε τίποτα, για ούτε νόημα τίποτα. Προπαράει ευθεία το παιδί. Και πάει εκεί, και μετά από μια ώρα πάει ο κούλας του, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Το μυαλό σας δεν πάει κάπου. Το μυαλό μας πάει και από ό,τι έχουμε μάθει, αλλά δεν μπορώ να πει. Οικονομική, προσωπική, τι είδους διαφορά. Όχι οικονομική. Από ό,τι λένε ερωτική υπόθεση. Θα δώσει δουλειά δικά του, αλλά τα κλειδιά τα δικά του ήταν στο μηχανάκι πάνω. Το πανό έχει βρει άδων εκεί. Και τα κλειδιά του ήταν στο μηχανάκι. Η πόρτα τα μένει εκεί. Εγώ λοιπόν να δηλώσω μερικά πράγματα που μου είχε επηρεαστεί ο ίδιος. Ήταν φοβερά, οικονομικά φοβερά χάλια από ατασταλίες που έκανε και την πολυτέλεια που έχουν και 1002 καρόματα. Αυτό δεν μας αφορά. Σε πειρά όμως επειδή καθόλου καλή ζωή μου είπε ότι να πας, δεν πάει άλλο φίλε. Δεν πάει, θα χωρίσω. Δεν ξέρω που θα έχω δει. Δεν ξέρω γιατί φοβάται το χωριό και τι φοβάται να μιλήσουν. Ήταν πολύ φίλος μας. Πολύ αγάπη το παιδί. Ο άνθρωπος ήταν σκασμένος. Ήταν σκασμένος. Στην κυριολεξία ήταν σκασμένος. Με πολλά παράπονα. Εμένα ο ίδιος. Εμένα ο ίδιος. Και δεν μπορεί να το διαψεύσει κανένας. Με συγχωρείτε. Δεν μπορούμε να ακούσουμε πλέον άλλα ψέματα. Ζωντανά στην εκπομπή ισχυρίστηκε ότι δεν είχε ποτέ δικά της κλειδιά. Υποστήριξε ότι πήγαινε εκεί μόνο για να ανοίξει την καθαρίστρια, χρησιμοποιώντας τα κλειδιά του άντρα της. Ήταν μια προσπάθεια να δείξει ότι δεν είχε καμία αυτόνομη πρόσβαση στον τόπο του εγκλήματος. Όμως οι μάρτυρες είχαν άλλη άποψη. Κάθε πότε πηγαίνατε στο σπίτι αυτό? Κάθε 15 ημέρες και όποτε με χρειαζόταν κατηγορούμενη. Ποιος σας είχε αναθέσει τη συγκεκριμένη δουλειά? Κατηγορούμενη. Η κατηγορούμενη? Το σπίτι ενός άλλου ανθρώπου? Πόσο καιρό καθαρίζατε το σπίτι? Πριν το φόνο. Ήταν 3-4 χρόνια. Άρα πηγαίνατε και καθαρίζατε το σπίτι περίπου 3-4 χρόνια πριν τη δολοφονία του. Πριν τη δολοφονία του Θανάση Λάμπρου. Εγώ τελευταία φορά που πήγα να καθαρίσω το σπίτι ήταν τέλος Νοεμβρίου. Το καθάρισα. Από εκεί πέρα δεν έχω ξαναπάει. Έτυχε να ήμουν άρρωστη όταν είχε γίνει το φωνικό. Εσάς δεν σας έκανε εντύπωση το γεγονός ότι μία άλλη γυναίκα σας ζήτησε να καθαρίζετε το σπίτι ενός άλλου άντρα που δεν έχει καμία σχέση μαζί του, που ήταν απλά φίλη με τον άντρα της? Εμένα με ενδιαφέρει η δουλειά. Δεν έχω δώσει τόσο σημασία. Ποιος σας πήγαινε στο σπίτι για να καθαρίσετε? Η ίδια με πήγαινε. Η κατηγορούμενη? Η ίδια με πήγαινε και με έφερνε. Και πολλές φορές επειδή έκανε αγγλικά σε παιδάκια, με έπαιρνε τηλέφωνο και μου λέει: ξέρεις, επειδή θα αργήσω, του είσαι, τρέβαγα την πόρτα και έφευγα. Ποτέ δεν είχα κλειδί, ποτέ τίποτα. Με πλήρωνε η ίδια, 2-3 πίσω με πλήρωσε. Πώς είχε αναλάβει αυτή την πρωτοβουλία? Βεβαίως το γνώριζε. Άμα δεν το γνώριζε, δεν θα είχε και κλειδιά για να μου ανοίγει εμένα την πόρτα, για να μπω μέσα να καθαρίσω την οικία του διοκτήτη. Κανονικά πρέπει να με πλήρωνε ο διοκτήτης, όχι η ίδια. Σας ζητήθηκε κάτι πριν μιλήσατε στην εκπομπή της κ. Νικολούλη και από ποιον σας ζητήθηκε και τι? Η ίδια, επειδή δούλευα, Ποια ίδια? η Δήμητρα, δούλευα στο σπίτι της. Κατηγορούμενη. Ναι. Και μου λέει, αν σε ρωτήσει η Νικολούλη ποιος σε πήγαινε και ποιος σε έφερνε, να μην πεις ότι εγώ, αλλά ο Θανάσης. Αλλά δεν έδωσα τόσο βάση. Συνέχισα να δουλεύω. Μου στέλνησα τη δουλειά, στον δρόμο με ρωτιόμουν. Γιατί μου είπα αυτή την κουβέντα? Και το επιστερεύτηκαν στον άντρα μου. Σου λέει κάτι μου είπα, αλλά δεν μου πάει κάτι. Γιατί να μου πει εμένα αυτό το πράγμα? Σας πήγαινε με το μηχανάκι ή με το αυτοκίνητο στο σπίτι? Όταν έκανε καλές ημέρες, με πήγαινε με το μηχανάκι. Όταν με πήγαινε με το μηχανάκι, το κλειδί το βάζε κάτω από τη σέλα. Και όταν με πήγαινε με το αμάξι, ή εκεί μπροστά, ή μέσα στην τσάντα της. Είχατε παρατηρήσει κάτι περίεργο? Είχα πλύνει γυναικεία ρούχα, που οποίο ήταν στο σώματο της Δήμητρας.
και μέσα στα γυναικεία ρούχα ήταν και ένα σεντόνι. Το συγκεκριμένο το σεντόνι το είχα δει και στο σπίτι της Δήμητρας, αλλά δεν ξέρω αματικό της, δεν το γνωρίζω γιατί τέτοια σεντόνια υπάρχουν πάρα πολλά. Αλλά όταν τα πλήνα τα ρούχα αυτά, ζούσε ο συγχωρεμένος. Δεν είχε πεθάνει. Εγώ τον ερώτησα το τι. Του λέω, βρε, τα ρούχα ποια ένουνε, τα γυναίκια. Βρήκες καμιά, μου λέει, και του λέω μπράβο. Εκεί σταμάτησε η κουβέντα, τίποτα άλλο. Το όπλο το είχατε δει ποτέ στο σπίτι? Όχι, εγώ το μόνο που είδα ήταν και νικητικές καραμπίνες που ήταν μπροστά στο σαλόνι. Και μεταξύ είχα καθαρίσει και μια γκαρσονιέρα, που οποίο όταν καθάρισα την γκαρσονιέρα με πλήρωσε εκείνη την ημέρα. Η γκαρσονιέρα αυτή είναι Ήταν ένα ξεφέριστη. κρυφό δωμάτιο, φαίνεται μέσα στο σπίτι ή πρέπει να ήδη ξέρει κάποιος για να μπει? Τι είσοδο έχει? Ήταν διαφορετική η πόρτα. Έβαζες κλειδί και άνοιγε. Ήταν διαφορετική, δεν ήταν οι πόρτες που... Ήταν σαν παντζούρι, να το πω. Εσείς από όλη αυτή τη συναναστροφή που είχατε με την κατηγορούμενη, με τον σύζυγό της και με τον φίλο του, τον παιδικό του φίλο, τι είχατε καταλάβει, ποια ήταν η σχέση αυτών των τριών ανθρώπων? Μαζί με τη Δήμητρα ήταν φίλη και κουμπάρι. Εγώ τον άντρα της 2-3 φορές που τον είδα. Και στο σπίτι όταν πήγαινα, όταν σκόλαβα δηλαδή και έκλεινα τις πόρτες του σπιτιού που δούλευα, γιατί πολλές φορές έφευγα με τα πόδια, λόγω δουλειά που έκανε η ίδια, και πήγαινα στο σπίτι για να με πληρώσει και μου βάζει και φαΐ να φάω και ήταν και συγχωρεμένος. Εμένα με φανήκανε ότι κοίταγε ο ένας τον άλλον. Δεν έδωσε δικαίωμα τίποτα. Τώρα τι γινότανε μέσα στο σπίτι, μέσα σε έναν αντρόγινο, δεν το γνωρίζω. Οι επίσημες καταθέσεις γκρέμισαν το επιχείρημά της. Η καθαρίστρια και οι άνθρωποι του περιβάλλοντος αποκάλυψαν την αλήθεια. Η Δήμητρα Βούλγαρη είχε πλήρη ελευθερία κινήσεων. Μπορούσε να μπει στο σπίτι όποτε ήθελε. Το άλοθη της περιστασιακής συνοδού εξαφανίστηκε. Το πάζλ της ενοχής συμπληρώθηκε με τον πιο επιστημονικό τρόπο. Στα μανίκια του μαύρου μπουφάν που φορούσε η Βούλγαρη το μοιραίο απόγευμα, εντοπίστηκαν μικροσκοπικά κατάλοιπα πυρίτιδας. Η γυναίκα που δήλωνε αθώα είχε πυροβολήσει. Παρασκευή 24 Ιουλίου 2015. Ένας μήνας ακριβώς μετά τη δεύτερη εκπομπή. Οι αστυνομικοί της ασφάλειας προσάπτουν τη Δήμητρα Βούλγαρη στο αστυνομικό μέγαρο. Στο τραπέζι της ανάκρισης, οι αξιωματικοί παρουσιάζουν τα στοιχεία. Τις αντιφάσεις για τα κλειδιά της καθαρίστριας. Το κρυμμένο κινητό και το σαντάκι. Την πυρίτιδα στα ρούχα της. Και φυσικά την κοινική της φράση στο διάλειμμα της εκπομπής. «Είσαι ικανοποιημένος από την απόδοσή μου?» Η Βούλγαρη κοιτάζει τα έγγραφα. Η παράσταση έχει τελειώσει. Μετά από πολλές ώρες πίεσης, το πείσμα της πάει. Κοιτάζει τους αστυνομικούς και ομολογεί το έγκλημα. «Ναι, εγώ τον σκότωσα». Η πραγματική ένταση όμως ξεσπάει έξω από τα δικαστήρια. Η σύζυγος του ξαδέρφου του καπετάνιου περιμένει τη Βούλγαρη στους διαδρόμους. Είναι εξαριωμένη. Φωνάζει, ουρλιάζει και καταφέρεται εναντίον της μαύρης χήρας. Την κατηγορεί ανοιχτά επειδή τόλμησε να σπηλώσει αθώους ανθρώπους για να καλύψει τη στιγερή δολοφονία του άντρα της. Η ομολογία στο αστυνομικό μέγαρο ήταν μόνο η αρχή του δικαστικού δράματος. Λίγο καιρό μετά, η Δήμητρα Βούλγαρη ανακάλεσε την ομολογία της. Ισχυρίστηκε ότι οι αστυνομικοί την πίεσαν, ότι δεν είχε υπογράψει την κατάθεσή της. Όμως το θέατρο δεν είχε πλέον κανένα κοινό. Το μεικτό ορκωτό δικαστήριο της Τρίπολης εξέτασε τα στοιχεία με απόλυτη ψυχραιμία. Η απόφαση ήταν καταπέλτης. Η Δήμητρα Βούλγαρη κρίθηκε ένοχη για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Η ποινή, ισόβια κάθριξη. Ήταν μια ιστορική απόφαση. Έγινε η πρώτη γυναίκα στην Ελλάδα που καταδικάστηκε σε ισόβια
χωρίς κανένα ελαφρυντικό, από ένα αμιγώς ορκωτό δικαστήριο. Για την ελληνική δικαιοσύνη, ο ένοχος βρέθηκε και τιμωρήθηκε. Όμως για τους ερευνητές και την οικογένεια του καπετάνιου, ο φάκελος της υπόθεσης δεν έχει κλείσει πραγματικά. Ένα σκοτεινό ερώτημα πλανάται ακόμα πάνω από την κοιλάδα Αργολίδας. Ήταν η Δήμητρα Βούλγαρη μόνη της εκείνο το μοιραίο απόγευμα? Η λογική και τα στοιχεία της σκηνής του εγκλήματος δείχνουν μια άλλη, ακόμα πιο τρομακτική πιθανότητα. Πολλοί πιστεύουν ότι η μαύρη χήρα είχε έναν συνεργό. Έναν άνθρωπο που την βοήθησε να στήσει την παγίδα θανάτου ή να καλύψει τα ίχνη της μετά τους 2 πυροβολισμούς. Υπήρχε ένα τρίτο πρόσωπο στην αυλή εκείνη τη μέρα. Ποιος άλλος είχε συμφέρον από το θάνατο του Θανάση Λάμπρου? Και γιατί η Δήμητρα Βούλγαρη προτίμησε να δεχτεί τα ισόβια αντί να αποκαλύψει το όνομά του? Τα στοιχεία που ακολουθούν ανοίγουν μια νέα, σκοτεινή σελίδα στην έρευνα. Ας δούμε τις αντιφάσεις που δείχνουν ότι η ιστορία αυτή κρύβει έναν ακόμα ένοχο που κυκλοφορεί ελεύθερος μέχρι σήμερα. Η αδελφή της κατηγορημένης κατέθεσε ότι τη ζήτησε να πει ψέματα για το που βρέθηκε το κινητό του Θανάσιου μέσα στο σπίτι. Ψέματα. Αυτό είναι ψέμα. Όλη η κατάφαση. Μόνοι τους συγγράψανε, μόνοι τους συμπληρώσανε. Αν πάρει το κοριτσάκι μου το μεγάλο 10 ώρες μέσα, 10 ώρες μέσα, δεν ήξερε τι περπατάγανε δωμάτιο σε δωμάτιο, τη βρίζανε τόσο άσφημα και αυτή δέχτηκε ψυχολογικά. Άρα λέτε ότι και η κατάθεση της αδελφής Βεβαίως, είναι είναι ψεύτικη. Μόνη της πληρώσει. Κατάθεση της κόρης μου είναι η πρώτη και η δεύτερη στον ανακριτή. Αυτή είναι η ήρεμη κατάσταση, αυτή είναι η κατάσταση. Άρα λέτε ότι στόχος ήταν να την παγιδεύσουν. Να παγορίζει, βεβαίως, αυτοί λέγανε ότι δεν είναι η αδελφή σου, δεν θα μπει φυλακή. Θέλω λίγο να διασαφηνίσουμε κάτι, το οποίο είναι έτσι ένα αγάθι που έχει προκύψει κατά τη διάρκεια της ανάκρισης. Η κόρη σας φέρεται να έχει καταθέσει πως η Δήμητρα τη ζήτησε να πει ψέματα για το που βρέθηκε το κινητό του άντρα της. Δεν έγινε έξω, κορίτσι μου. Ο γαμπρός μου είχε προβλήματα ψυχολογικά πολλά. Λοιπόν, την ημέρα αυτή, για να μην φανεί αυτοκτονία, να σας το πω και τρέμω, η κόρη μου είπε για το τσαντάκι, γιατί μέσα στο τσαντάκι του γαμπρού μου υπήρχαν τα ψυχοφάρμακα. Να μην μπουνε ότι αυτοκτόνησε, να βρεθεί ο δολχόν. Και έτυχε, ήταν το κινητό. Μόνος τεχνικός σύμβουλος που έχει καταπιαστεί με τη συγκεκριμένη υπόθεση και επιστημονικά μπορείτε να μας πείτε 2 πράγματα. Το όπλο του εγκλήματος, το κορυφαίο στοιχείο, και το όπλο το οποίο μια γυναίκα έχει καταδικαστεί ότι το πήρε και με αυτό σκότωσε το σύζυγό της, πυροβολώντας τον μάλιστα 2 φορές. Στο όπλο αυτό απουσιάζει τελείως το δικό της DNA. Ενώ για παράδειγμα στο εξάρτημα ανοίγματος του όπλου έχει βρεθεί DNA του ίδιου του θύματος, στη σκανδάλη, όπως λέει η ελληνική αστυνομία από τις έρευνες που έχει κάνει, έχουν βρεθεί γενετικά στοιχεία άνω του 1 ατόμου, με κύριο αυτό του θύματος, και στη λαβή του όπλου, δηλαδή σε κάποιον άνθρωπο που το έπιασε το όπλο, βρέθηκαν γενετικοί τύποι, πλήρης ή μερικοί όπως λέει η έκθεση, άρα δηλαδή έχουμε αξιοποιήσιμο υλικό, άνω του 1 ατόμου. Έχουμε μείγμα. Είναι δυνατόν αυτή η γυναίκα η κατηγορούμενη να έχει πιάσει το όπλο αυτό, να έχει σκοτώσει τον άνθρωπο αυτό και να μην έχει βρεθεί καθόλου δικό της DNA στο όπλο? Είναι αξιοποιήσιμο? Δεν είναι, όπως λέει, πολιτική αγωγή? Τι ισχύει? Όσον αφορά την λαγού του έπλου. Στη λαγού του έπλου, με τις δικές μας έρευνες, εμείς ταυτοποιούμε τον Λάμπρου, το θύμα, ενώ αποκλείεται η κατηγορούμενη και ο φίλος του θύματος. Εμείς με τις δικές μας έρευνες ταυτοποιούμε το θύμα και στη λαβή του όπλου. Λερώσεις είναι κρίσιμη. Ένα λεπτό. Επειδή η πολιτική αγωγή είχα καλεσμένο το δικηγόρο της προάλλες, τον κύριο Γεωργόπουλο. Μου είπε ο κύριος Γεωργόπουλος ότι το γεγονός ότι έχει βρεθεί μείγμα στη λαβή δεν αποκλείει να είναι η κατηγορούμενη, γιατί απλώς δεν έχει βρεθεί ολόκληρο το DNA της. Εσείς που κάνετε την έρευνα, την κατηγορούμενη την αποκλείετε από τη λαβή του όπλου?
σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε, το θύμα ταυτοποιείται, μερικώς αλλά ταυτοποιείται, εδώ αποκλείεται τόσο η κατηγορούμενη όσο και ο φίλος του θύματος. Υπάρχει κάποιο άλλο σημείο του όπλου, οποιοδήποτε άλλο σημείο που να υπάρχει DNA της κατηγορούμενης? Όχι, όχι. Έχουν γίνει αναλυτικές έρευνες στο όπλο, έχουμε 4 διαφορετικές δειγματοληψίες. Σε καμία από τις 4 διαφορετικές δειγματοληψίες δεν μπορεί να ταυτοποιηθεί ούτε ο φίλος του θύματος, αλλά ούτε και η κατηγορούμενη. Αυτά είναι τα δεδομένα τα οποία έχουμε όσον αφορά το DNA, έτσι. Τώρα, αν κάποιος φορούσε γάντια ή οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι άλλο. Αλλά DNA τους πάνω στο όπλο είναι ξεκάθαρο δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως DNA κάποιου άλλου πάνω στο όπλο που δεν έχει ταυτοποιηθεί? Υπάρχει DNA κάποιων τρίτων. Να πούμε ότι εδώ πέρα έχουν μια πληρέστατη έρευνα. Έχουν γίνει πάνω από 100 δειγματοληψίες στο σύνολο των πιστηρίων. Και στη σκηνή του εγκλήματος και πάνω στο θύμα και στο σπίτι. Έχουμε πάρει και 20 δείγματα υπόπτων, συγκριτικά δείγματα. Κανένας από τους 20 υπόπτους δεν είναι πάνω. Θα μπορούσε να έχει καθαριστεί το όπλο, κύριε Φιτσιάλο, και μετά να το έχει βάλει κάποιος στο θύμα? Δηλαδή έχει τέτοια δείγματα πάνω του να έχει καθαριστεί και κάποιος μετά, να το πω εγώ απλά, με ένα γάτι ή με κάποια πετσέτα να το βάλε πάνω στο θύμα? Φαίνεται να είναι καθαρισμένο. Κοιτάξτε να δούμε. Θα πρέπει να βάλουμε το σύνολο των δεδομένων που έχουμε και το σύνολο των πιστηρίων που ερευνήθηκαν στη σκηνή του εγκλήματος. Εάν υποθέσουμε ότι κάποιος έκανε ένα έγκλημα και μετά ξεκίνησα μια σειρά διαδικασιών να καθαρίσω το όπλο, να βγάλω την μπλούζα από το θύμα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι από το θύμα βγάλαμε και την μπλούζα και το φερμέιστερ. Όντας σε το φούτερ, ακριβώς. Δηλαδή, ο άνθρωπος που έκανε όλες αυτές τις διαδικασίες είναι σε πανικό. Έχει αφύδρωση, έχει έντονη αναπνοή, έχει στρες. Θα αναμέναμε, όσο έξυπνος κι αν ήτανε, όσο προσεκτικός κι αν ήτανε, να βρούμε έστω και μερικά κύτταρά του. Είτε στο όπλο, είτε πάνω στο θύμα, είτε στην μπλούζα του θύματος, είτε στο μασέ, είτε γύρω-γύρω στο περιβάλλοντα χώρο της σκηνής του εγκλήματος, όπου γίνανε πάρα πολλές δειγματοληψίες. Δεν έχουμε ίχνη τέτοια, κάποιου δηλαδή που να προσπάθησε να χειριστεί τη σκηνή του εγκλήματος ώστε να αποκρύψει στοιχεία. Το θέμα είναι το εξής, ότι έχουμε την έρευνα που έγινε στη σκηνή του εγκλήματος, έτσι, δηλαδή στο όπλο, στο μαχαίρι και στα ρούχα που βρέθηκαν πλαισίων του θύματος. Έχουμε μια δεύτερη έρευνα που έγινε πάνω στο θύμα, δηλαδή στα νύχια του και στα ρούχα του. Και έχουμε και μια τρίτη έρευνα που έγινε στο σπίτι. Όσον αφορά τα ευρήματα στη σκηνή του εγκλήματος και πάνω στο θύμα, στα νύχια, στα ρούχα, στα όπλα, στα μαχαίρια, δεν υπάρχει ούτε ένα κύτταρο του φύλου του θύματος. Και της χείρας υπάρχει στα ρούχα, δεν υπάρχει του κολλητού φύλου, χείρα τα ρούχα του τάση. Φύλου δεν υπάρχει. Της χείρας υπάρχει και παρεμβάσει και σε διάφορα σημεία. Αυτό είναι άλλο. Για το όπλο μου να παίρνει της χείρας δεν υπάρχει. Στα υπόλοιπα σημεία, στα νύχια καταρχάς του θύματος, έχουμε DNA της κατηγορουμένης σε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Ως καταλαβαίνουμε ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, στο νύχι στο οποίο ταυτοποιείται πλήρως, είναι νύχι το οποίο έχει αίμα του θύματος. Το αίμα του θύματος έχει τόνους βιολογικού υλικού. Άρα για να μπορέσουν να ανοιχνεύσουν και δεύτερο άτομο πάνω από το αίμα, σημαίνει ότι η ποσότητα γενετικού υλικού που έχει αφήσει είναι πάρα πολύ μεγάλη. Φάμιλη με αυτού του αίματος. Δεν είναι απλό DNA στα νύχια. Βρέθηκε πολύ μεγάλη ποσότητα στα νύχια. Που σημαίνει ότι δεν είναι από απλή επαφή, δεν είναι από χειραψία, δεν είναι από ένα τεχνίδι που κάναμε. Είναι από το τάλι να το πάει, το σώμα επαφή, τεράστια επιστήμη. Μα στα νύχια λέτε πληθυντικό, γιατί ακούσαμε κατά τη διάρκεια της δίκης από την υπεράσπιση της χειράς ότι βρέθηκε μόνο σε ένα νύχι. Ναι, στο μεσαίο δάκτυλο. Στο μεσαίο δάκτυλο. Έχει βρεθεί και σε άλλα. Έχει βρεθεί και σε άλλα νύχια DNA της χείρας, γιατί σε μία πάλι τόσο σφοδρή δεν μπορείς να δεις μόνο σε ένα νύχι. Αυτό εξηγώ ότι τα νύχια, τα περισσότερα νύχια ήταν γεμάτα αίμα. Το αίμα είναι αίμα του θύματος. Το αίμα είναι πάρα πολύ πλούσιο υλικό. Είναι εκατομμύρια κύτταρα. Άρα δημολάζουμε όλα τα υπόλοιπα. Καλύπτει όσο το μερίδι και πάση. Είναι αλήθεια εκατομμύρια. Εάν εγώ έρθω, καλύπτει.
Αν εγώ έρθω στο σώμα με σώμα καφί με κάψονα, θα αφήσω μερικές εκατοντάδες, άντε μερικές χιλιάδες κύτταρα. Στο αίμα με πάνω είναι εκατομμύρια κύτταρα, άρα δεν υπερκαλύψει. Άρα το γεγονός ότι σε ματηρά, σε ομίθες γεμάτα με αίμα, καταφέραμε να βρούμε και δεύτερο άτομο, είναι ήδη τεράστιο. Κανονικά εκεί πέρα που έχουμε αίμα, δύσκολα ανοιχνεύουμε δεύτερο άτομο, γιατί υπερκαλύπτει η μεγάλη ποσότητα αίμα. Και στα λίγα κύτταρα είναι το πτήση. Άρα λοιπόν από αυτό το στοιχείο συνάγεται ότι ενδέχεται να υπήρξε μία στενή επαφή του θύματος και της χήρας εκεί πριν το θάνατό του. Και μάλιστα επαφή στην πρωτόδικη απόφαση, γιατί πρέπει να λαμβάνουμε πάντα υπόψη μας και τις αποφάσεις των δικαστηρίων. Περιγράφεται ως τάλι με τη χήρα. Τάλι. Το πρώτο δικαστήριο ευέκτητο η χήρα πάλεψε μαζί του. Αυτό που περιμένουμε να απαντηθεί είναι πάλεψε, όπως λέει η πρωτόδικη απόφαση, και η ίδια τον αφέπλησε, του πήρε το όπλο και μετά το σκότωσε και μετά εξαφάνισε και τόσο καλά το DNA της, ή πάλεψε η χήρα και υπήρχε κι άλλο ένα πρόσωπο εκεί το οποίο έκανε την υπέρληπτη δουλειά. Αυτό είναι ένα πολύ κρίσιμο ερώτημα σε αυτή τη δίκη. Κομβικό ερώτημα σε αυτή τη δίκη. Θα δώσε εμένα, πήρε το φαγητό, πήγε στο κρανίδι, πήγε στο Google, πήρε τα χιόλα, αποδείξεις τα πάντα. Και την έπληξε το δίκιο. Πήγε στο κορίτσι της, πήρε από το σχολείο, έβαλε να φάνε. Η υπογραφή της πάντως είναι γεγονός ότι δεν υπάρχει στην ομολογία. Μα δεν ομολόγησε. Πώς. Ωστόσο υπάρχει υπογραφή του εισαγγελέα που αναπληρώνει τη δική της έλλειψη. Αγάπη μου γλυκιά, δεν ήταν ο εισαγγελέας, δεν το ξέρω αυτό. Αλλά εγώ πήρα 6,5 ώρα το πρωί τηλέφωνο, μόλις γύρισα από το ναυπλίο και με στην κόρη μου. Και μου λέει, μαμά, πού είναι το παιδί μου? Της λέω, εδώ έχει μόνο για τα 3 παιδιά. Γιατί της είπε, κάποιος κύριος εκεί, αν τον ονομάζω, ότι το παιδί θα το σκοτώσω. Θα σου καταστρέψω την οικογένεια, θα σε βάλω 40 χρόνια φυλακή. Καταρχήν πρώτον έχει φάει το ξύλο της χρονιάς της. Πολύ ξύλο. Ψυχολογικά και σωματικά. 24 ώρες χωρίς νερό. Εξακολουθεί να υποστηρίζει την αρχική της άποψη ότι δεν ομολόγησε ποτέ ότι σκότωσε έναν άντρα της. Ποτέ. Και θα το υποστηρίζει μέχρι που να πεθάνει. Τι σας είπε στο δικαστήριο την πρώτη μέρα της δίκης που την πλησιάσατε? Αυτό δεν ομολόγησα, κακοποιήθηκα πάρα πολύ Από τους αστυνομικούς. από τους αστυνομικούς, πολλές ώρες κακοποιήθηκα. Τι να σου πω, χάλια. Τι πιστεύετε ότι είναι κλειστά τα στόματα? Δεν το ξέρω. Γιατί κοίταξαν έντες. Επειδή οι γονείς του δεν θέλουν την κόρη μου για νύφη. Επειδή τη μισούν για ΑΒ λόγο. Λοιπόν, πέσανε απάνω τους κάτι σόγια από εκεί ανήψια. Γιατί μία κοπέλα εδώ που είναι στην Κοιλάδα έκανε τα προξενιά του γαμπρού μου με την κυρία που τα είχε. Πήγαινε ο γαμπρός με εκεί. Αυτή είναι πέχτα 2.500 μηνύματα. Και από εκεί ξεκίνησε η υπόθεση. Την είχε στη δουλειά μέσα. Εμείς το μήνυμα το μάθαμε. Είμαστε συναδελφοί μου και ήταν ανοιχτή ακρόαση η κόρη μου, μαμά, γιατί πάντα ήταν μαμά, έλα τι λένε. Και δεν κρυβόμαστε. Και της είπε το μήνυμα ότι να έρθω να γίνω νοσοκόμος. Εκεί μάθαμε ότι είχε σχέση. Δεν το ξέραμε, ούτε η κόρη μου το ήξερε. Το μήνυμα που έστειλε η κοπέλα η συγκεκριμένη στο Θανάση. Ναι. Το μεσημέρι εκεί. Στείλανε κι άλλα μηνύματα και δεν σβηστήκαν, είπανε. Πολλά δεν ξέρω. Ακούστηκα κάποιες φήμες και για εξωσυγικές σχέσεις Καμία. της κόρης σας. Καμία. Ο πρώτος και ο τελευταίος. Καμία. Ο Θανάσης λέτε, ήταν ο πρώτος και ο τελευταίος. Ο Θανάσης ο πρώτος και τελευταίος. Καμία. Και τα τηλέφωνα έχουν πάρει και τα τάμπλετ έχουν πάρει και τα πάντα. Δεν υπάρχει ίχνος στη δικογραφία. Η κόρη μου δεν είχε. Η κόρη μου τον λάτρευε το Θανάση. Ο Θανάσης δεν το εκτίμησε, μόνο αυτό δεν έκανε. Δεν το εκτίμησε τι γυναίκα είχε. Είναι αθώο και θέλω να βρεθούν εκεί ένας. Η ελληνική δικαιοσύνη αποφάνθηκε τελεσίδικα επιβάλλοντας στη Δήμητρα Βούλγαρη την ποινή της ισόβιας κάθριξης. Φυσικά αυτή η υπόθεση έχει τόσο πλούσιο υλικό, τόσες δικαστικές λεπτομέρειες και παρασκηνιακά στοιχεία που θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες. Όμως επιλέξαμε να μείνουμε στα πιο κομβικά γεγονότα και στα ηχητικά που καθόρισαν την εξέλιξη. Κλείνοντας όμως, μένει ένα τεράστιο, αναπάντητο ερώτημα που πλανάται μέχρι σήμερα πάνω από την κοιλάδα της Αργολίδας.
Ήταν η Δήμητρα Βούλγαρη μόνη της εκείνη τη μοιραία ημέρα. Πολλά στοιχεία και μαρτυρίες φωτογράφιζαν την ύπαρξη ενός συνεργού, ενός ανθρώπου που τη βοήθησε να στήσει το σκηνικό ή ακόμα και να τραβήξει σκανδάλι. Αν υπήρξε αυτός ο άνθρωπος, γιατί τον κάλυψε με τόση επιμονή, προτιμώντας να σαπίσει η ίδια η Σόβια στη φυλακή? Τι ήταν αυτό που την κράτησε σιωπηλή? Ο φόβος, η συνενοχή ή ένας τυφλός αρρωστημένος έρωτας? Εγώ πάντως έχω βγάλει το συμπέρασμά μου. Εσείς? Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like για περισσότερο true crime περιεχόμενο. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.